Θέλεις να μάθεις κι εσύ πώς να τρως εύκολα και γρήγορα στα ωραιότερα εστιατόρια της Αθήνας? Τότε έλα μαζί μου. Εμείς κάναμε για άλλη μια φορά την κράτησή μας μέσω e-restaurants.gr εύκολα και γρήγορα και ήρθαμε στο Jardin All Day Stories και ξεκινήσαμε με την barbecue chicken σαλάτα με παναρισμένο κοτόπουλο και barbecue sauce. Στη συνέχεια περάσαμε σε αυτά ορεκτικά. Πήραμε μπρουσκέτα με πέστο και ντοματίνια, πεντανόστιμη ήταν η συγκεκριμένη, και πήραμε και αυτό το πιάτο που ήταν γεμάτο με finger food, μπουκές από μοτσαρέλα, κοτομπουκές και mac and cheese, κοτόπουλο φιλέτο, ψαρονέφρι με κρέμα βασιλικού και μοτσαρέλα και πήραμε και τάκος με κοτόπουλο, πολύ ωραία και αυτά, και εννοείται και πίτσα special. Εδώ είμαι εγώ που τρώω το κοτοπουλάκι με σάλτσα βουτύρου και λεμόνι και εδώ είναι η πίτσα η special με μανιτάρι, πιπεριές και μπέικον. Έτσι ολοκληρώσαμε τη βραδιά μας και ανυπομονούμε για μια επόμενη επίσκεψη σε ένα πολύ ωραίο εστιατόριο.